Σταμάτα, μην κουνηθείς. Δεν έφτασες εδώ κατά λάθος. Αυτό δεν είναι ένας αλγόριθμος που σε βρήκε, είναι ένα ραντεβού που σε κάλεσε. Εσύ, αυτήν ακριβώς την ώρα, σε αυτό το δωμάτιο, είσαι ο παραλήπτης μιας επιβεβαίωσης που έχει ήδη διαταχθεί για σένα στα όρατα. Είσαι ο εκλεκτός για τον οποίο στάλθηκε αυτό το μήνυμα. Πριν καν πατήσεις αυτόν τον σύνδεσμο, είχε δοθεί μια εντολή στις επουράνιες αυλές. Μια συγκεκριμένη, απτή εκδήλωση, ένα φυσικό γεγονός, διατάχθηκε και απεστάλλει στη φυσική σου διεύθυνση. Δεν είναι μια πνευματική μεταφορά για το μέλλον. Είναι μια υλική παράδοση που βρίσκεται ήδη καθοδόν. Ένα σημάδι που θα διασχίσει το κατόφλι σου. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί πρέπει να σου εξηγήσω τι ακριβώς σημαίνει αυτό που πρόκειται να χτυπήσει την πόρτα σου, αυτό που ονομάζω η σφραγίδα της παράδοσης. Πρέπει να καταλάβεις γιατί ο εχθρός θα προσπαθήσει να σε πείσει ότι είναι σύμπτωση και ότι δεν είναι για σένα. Δεν σου έχω πει ακόμα το πιο σημαντικό πράγμα. Αναγνωρίζω την ατμόσφαιρα γύρω σου αυτή τη στιγμή. Είναι η βαριά ησυχία ενός σπιτιού όπου οι προσευχές έχουν υποθεί, αλλά οι απαντήσεις δεν έχουν φτάσει ακόμα. Είναι η σιωπή που ακολουθεί την ερώτηση «Θεέ μου, είσαι ακόμα εδώ?» Νιώθω το βάρος στο στήθος σου, η συνήθεια της αναμονής που έχει γίνει δεύτερη φύση. Τις τελευταίες 72 ώρες, αυτό το αίσθημα της στασιμότητας έγινε σχεδόν αφόρητο. Κοίταξες τον χώρο σου, το τηλέφωνό σου, την πόρτα σου, ελπίζοντας για μια κίνηση, ένα σημάδι, μια διακοπή της μονοτονίας. Αλλά αυτό που έμοιαζε με απουσία του Θεού ήταν στην πραγματικότητα η σιωπή ενός ιερού εργοταξίου όπου η απάντησή σου κατασκευαζόταν. Σκέψου το έτσι. Ένας βασιλικός αγγελιοφόρος έχει σταλεί σε σένα, αλλά είναι μεταμφιεσμένος με τα ρούχα ενός συνηθισμένου ταχυδρόμου. Δεν φέρει σάλπιγγες ή περγαμηνές. Φέρει ένα απλό πακέτο, μια απροσδόκητη είδηση, μια τυχαία επίσκεψη. Η αποστολή σου δεν είναι να περιμένεις το θαύμα, αλλά να έχεις τη διάκριση να αναγνωρίσεις τον βασιλιά κάτω από τα κοινά ρούχα. Αυτή η αλήθεια ήδη αντυχεί σε ένα βαθύ μέρος μέσα σου, έτσι δεν είναι? Σε εκείνο το μέρος που δεν έχει εγκαταλείψει ποτέ την ελπίδα. Αν νιώθεις αυτή την πρώτη δόνηση της αναγνώρισης, πάτησε απαλά το κουμπί like. Όχι ως αλληλεπίδραση, όχι για τον αλγόριθμο, όχι για μένα. Πάτησέ το ως την πρώτη σιωπηλή συμφωνία ότι εμφανίστηκες για αυτό που είχε προετοιμαστεί για σένα. Αυτό που βίωσες ως σιωπή, ο ουρανός το κατέγραψε ως πίστη. Αυτό που εσύ ονόμασες καθυστέρηση, ο Θεός το χρησιμοποίησε ως προετοιμασία. Η περίοδος της αναμονής σου δεν ήταν απόρριψη. Ήταν η εκπαίδευση των ματιών σου για να δεις αυτό που έρχεται. Το βαθύτερο μέρος αυτού που έχω να σου πω είναι ακόμα μπροστά. Μείνε. Τώρα. Ανέπνευσε. Βαθιά. Θέλω να δημιουργήσεις έναν χώρο μέσα σου, ακριβώς τώρα, για να λάβεις αυτό που έρχεται. Αυτές οι επόμενες λέξεις δεν είναι απλώς πληροφορίες. Είναι κλειδιά για να αποκωδικοποιήσεις την ίδια σου την ιστορία των τελευταίων μηνών και να αναγνωρίσεις τα σημάδια που ήδη σου έχουν δοθεί. Κλείσε τα μάτια σου για 2 δευτερόλεπτα και νιώσε το βάρος αυτού που σου είπα. Μια παράδοση είναι καθοδόν. Τα σημάδια της άφιξής της ήταν ήδη γύρω σου, μεταμφιεσμένα στην καθημερινότητα. Εσύ νόμιζες ότι ήταν θόρυβος, αλλά ήταν κωδικοποιημένα μηνύματα. Τώρα θα σου τα αποκαλύψω ένα προς ένα. Το πρώτο σημάδι. Μια ανεξήγητη ανησυχία. Μια αίσθηση ότι δεν μπορείς να ησυχάσεις στον χώρο σου τις τελευταίες ημέρες. Αυτό που ένιωθες σαν άγχος ή ανυπομονησία ήταν στην πραγματικότητα οι πνευματικές σου αισθήσεις που ανίχνευαν την προσέγγιση της αλλαγής. Το πνεύμα σου ένιωθε την κίνηση στα όρατα πριν ο νους σου να μπορεί να την εξηγήσει. Το δεύτερο σημάδι. Μια ξαφνική, παράλογη επιθυμία να καθαρίσεις, να τακτοποιήσεις, να προετοιμάσεις το σπίτι σου χωρίς προφανή λόγο. Αυτό που έμοιαζε με μια απλή παρόρμηση για οργάνωση ήταν στην πραγματικότητα το ένστικτο της ψυχής σου που ετοιμάζει τη φωλιά για την άφιξη της υπόσχεσης. Προετοιμαζόσουν για έναν επισκέπτη που δεν είχες συνειδητοποιήσει ότι περιμένεις. Το τρίτο σημάδι, τα όνειρά σου. Τις τελευταίες εβδομάδες είχες όνειρα με πόρτες που ανοίγουν, δώρα που σου δίνονται ή έναν ήχο που σε ξυπνά. Ο νους σου τα απέρριψε ως τυχαία, αλλά η ψυχή σου λάμβανε τις ειδοποιήσεις αποστολής.
Ο Θεός σου έδειχνε την προεπισκόπηση της σκηνής που πρόκειται να ζήσεις. Το τέταρτο σημάδι, οι συγχρονικότητες. Ένα τραγούδι στο ραδιόφωνο, μία φράση από έναν άγνωστο, ένα άρθρο που εμφανίστηκε μπροστά σου, όλα να ψιθυρίζουν για ξαφνικές αλλαγές, παραδόσεις ή απαντήσεις που φτάνουν. Αυτό που φαινόταν σαν σύμπτωση ήταν ο ουρανός που γέμιζε τον αέρα γύρω σου με αποήχους της εντολής που έχει ήδη εκδοθεί για σένα. Το πέμπτο σημάδι, μία παράξενη ησυχία τις τελευταίες 24 ώρες. Μία παύση. Ο εχθρός προσπάθησε να σου ψιθυρίσει ότι είναι η ησυχία της εγκατάλειψης, η τελική σιωπή. Αλλά αυτό που έμοιαζε με την ησυχία της απουσίας ήταν στην πραγματικότητα η βαθιά εισπνοή του σύμπαντος ακριβώς πριν την εκπνοή της εκπλήρωσης. Είναι η ηρεμία πριν το κατόφλι διασχιστεί. Αν αναγνώρισες τουλάχιστον 3 από αυτά τα 5 σημάδια, αν το πνεύμα σου μόλις έγνεψε χωρίς την άδειά σου, γράψε τον αριθμό 777 στα σχόλια. Όχι ως συμμετοχή, όχι ως αλληλεπίδραση, ως υπογραφή διαθήκης. Η πράξη της πληκτρολόγησης σφραγίζει αυτό που μόλις αναγνωρίστηκε για σένα. Ο αριθμός επιλέχθηκε. Το ίδιο κι εσύ. Βλέπεις, κάθε ένα από αυτά τα σημάδια ήταν ένα κομμάτι του παζλ. Αλλά τώρα θα σου δώσω το κουτί για να δεις την πλήρη εικόνα. Η σφραγίδα της παράδοσης δεν είναι απλώς το πακέτο που φτάνει. Είναι η αρχή που εξηγεί γιατί η αναμονή σου έπρεπε να είναι ακριβώς όπως ήταν. Ο βασιλικός αγγελιοφόρος, που σου είπα ότι είναι μεταμφιεσμένος, άφησε ίχνη για να τον αναγνωρίσεις. Αυτά τα 5 σημάδια ήταν τα ίχνη του στο μονοπάτι προς την πόρτα σου. Τώρα πρέπει να σου αποκαλύψω το επίσημο όνομα της αποστολής του, το κλειδί που εξηγεί τα πάντα. Υπάρχει μια λέξη στην πρωτότυπη εβραϊκή γλώσσα που περιγράφει ακριβώς αυτό που διασχίζεις αυτή τη στιγμή. Σχεδόν κανείς δεν φέρει πλέον το πλήρες νόημά της, οι μεταφράσεις την έχουν ισοπεδώσει. Ετοιμάζομαι να στη δώσω πίσω. Μείνε. Τώρα, άκουσε προσεκτικά, φτάσαμε στην καρδιά αυτού του μηνύματος. Το κλειδί που ξεκλειδώνει ολόκληρη την περίοδο αναμονής σου. Δεν είναι μια ιδέα, είναι μια αποκάλυψη που ονομάζεται η σφραγίδα της παράδοσης. Αυτή η αρχή δηλώνει ότι η απτή έκπληξη που έρχεται στο σπίτι σου δεν είναι το ίδιο το δώρο. Είναι η απόδειξη. Είναι ο αριθμός παρακολούθησης από τον ουρανό. Είναι η φυσική απόδειξη ότι μια τεράστια πνευματική συναλλαγή ολοκληρώθηκε για λογαριασμό σου και τώρα επιτέλους διασχίζει το κατόφλι από το αόρατο στο ορατό. Αυτό που θα φτάσει στην πόρτα σου, είτε είναι ένα αντικείμενο, είτε ένας άνθρωπος, είτε μια είδηση, είναι σαν τη βουλοκαίρι σε ένα βασιλικό διάταγμα. Η σφραγίδα δεν είναι το διάταγμα, αλλά του δίνει την εξουσία του. Καθιστά την υπόσχεση επίσημη και αμετάκλητη στον φυσικό κόσμο. Αυτό που λαμβάνεις δεν είναι το βραβείο, είναι το πιστοποιητικό ιδιοκτησίας του. Θα το αναγνωρίσεις αμέσως, όχι με το μυαλό σου, αλλά με το πνεύμα σου. Τη στιγμή της άφιξης θα νιώσεις μια ξαφνική ηρεμία να σε διαπερνά, ένα ρίγος αναγνώρισης. Ο ήχος που το συνοδεύει, το χτύπημα, το κουδούνι, θα ακουστεί σαν να διαπερνά τον θόρυβο, με μια καθαρότητα που δεν έχεις ξανανιώσει. Το σώμα σου θα επιβεβαιώσει αυτό που το μυαλό σου προσπαθεί ακόμα να επεξεργαστεί. Δεν είναι η πρώτη φορά που ο Θεός χρησιμοποιεί αυτή τη μέθοδο. Σκέψου την ιστορία του Αβραάμ και της Σάρας. Στάθηκαν σε μια σκηνή κάτω από έναν καυτό ήλιο, περιμένοντας μια απτή υπόσχεση, ένα παιδί, για τόσο πολύ καιρό, που η ίδια η λογική είχε εγκαταλείψει. Η αναμονή τους είχε γίνει ένα με το τοπίο, ένα με τη σκόνη της ερήμου. Η Σάρα, μέσα στη σκηνή, άκουσε την υπόσχεση για έναν γιο και γέλασε. Δεν ήταν ένα γέλιο χαράς, αλλά ένα γέλιο προστασίας. Ήταν ο ήχος μιας καρδιάς που είχε απογοητευτεί τόσες φορές, που δεν τολμούσε πλέον να ελπίσει. Είναι το ίδιο σιωπηλό γέλιο που κάνεις κι εσύ, εκείνο το «ναι, σίγουρα», που ψιθυρίζεις τον εαυτό σου όταν ακούς μια υπόσχεση που μοιάζει πολύ καλή για να είναι αληθινή. Η στιγμή της αλλαγής δεν ήταν μια φωνή από τον ουρανό. Ήταν η άφιξη 3 ξένων, 3 απτών επισκεπτών στη σκηνή τους. Η παρουσία τους ήταν η φυσική διακοπή στην πνευματική τους στασιμότητα. Ήταν η παράδοση του μηνύματος, πρόσωπο με πρόσωπο. Ο Θεός δεν τους έστειλε απλώς μία λέξη, τους έστειλε μία συνάντηση, μία φυσική απόδειξη,
Εκεί ακριβώς βρίσκεσαι τώρα. Στη σκηνή σου, ακούγοντας μια υπόσχεση που φαίνεται μακρινή, ενώ η φυσική απόδειξη είναι ήδη καθοδόν προς την πόρτα σου. Ο ίδιος μηχανισμός που έφερε τους αγγελιοφόρους στον Αβραάμ κινείται για σένα αυτή τη νύχτα. Ο Θεός δεν αλλάζει τις μεθόδους του όταν πρόκειται για τις υποσχέσεις της Διαθήκης του. Ο βασιλικός αγγελιοφόρος, μεταμφιεσμένος στα συνηθισμένα, δεν είναι εκεί για να σε δοκιμάσει. Είναι μεταμφιεσμένος για να προστατεύσει την παράδοση. Το φορτίο είναι τόσο πολύτιμο που πρέπει να παραδοθεί κάτω από το ραντάρ του εχθρού σε μια στιγμή που μοιάζει συνηθισμένη για να αποφευχθεί η παρεμβολή. Η άφιξή του δεν είναι τυχαία. Είναι μια στρατηγική κίνηση σε μια αόρατη σκακέρα. Όταν υπογράφεις για αυτό το πακέτο ή ανοίγεις την πόρτα σε αυτόν τον επισκέπτη, δεν αποδέχεσαι απλώς μια παράδοση. Επικυρώνεις την παραλαβή ενός ουράνιου περιουσιακού στοιχείου που μόλις μεταφέρθηκε στη δικαιοδοσία σου. Αυτό αλλάζει την ταυτότητά σου. Από αυτή τη στιγμή και μετά δεν είσαι πλέον κάποιος που περιμένει μια υπόσχεση. Είσαι ο παραλήπτης της Διαθήκης. Αυτός στον οποίο παραδίδεται η φυσική απόδειξη μιας ολοκληρωμένης πνευματικής πράξης. Δεν παρακαλάς πλέον για ένα σημάδι. Στέκεσαι ως μάρτυρας της άφιξής του. Το σπίτι σου πάβει να είναι μια αίθουσα αναμονής και γίνεται ο χώρος υποδοχής για την εκπλήρωση. Η στάση σου μετατοπίζεται από την ελπίδα στην προσδοκία. Αυτή είναι η αποκάλυψη, αλλά δεν είναι ολόκληρη η αλήθεια. Γιατί μόλις παραλάβεις τη σφραγίδα, ο εχθρός θα ξεκινήσει 3 συγκεκριμένες επιθέσεις για να σε πείσει ότι παρερμήνευσες αυτό που συνέβη. Η βαθύτερη αλήθεια είναι ακόμα μπροστά και έχει το όνομά σου πάνω της. Αυτό που θα πω στη συνέχεια θα σου δώσει ένα όνομα που πάντα έφερες αλλά ποτέ δεν σου είχαν πει. Μείνε. Σου υποσχέθηκα ότι αυτό θα άλλαζε την ταυτότητά σου. Η λήψη της σφραγίδας της παράδοσης δεν είναι ένα γεγονός που απλώς βιώνεις, είναι μια τελετή ενθρόνησης που σε ορίζει εκ νέου. Δεν περπατάς πλέον ως κάποιος που ελπίζει για μια απάντηση. Περπατάς ως η απάντηση που περιμένει να εκδηλωθεί. Τώρα θα σου δώσω τα ονόματα που φέρει αυτή η νέα σου θέση. Το πρώτο όνομα το ξέρεις ήδη, αλλά τώρα θα νιώσεις το πλήρες βάρος του. Ο παραλήπτης της Διαθήκης. Δεν είσαι πλέον ένας ετών, ένας ζητιάνος στα ουράνια δικαστήρια. Είσαι ο καθορισμένος παραλήπτης, του οποίου η διεύθυνση είναι γραμμένη σε ένα δέμα που έχει ήδη αποσταλεί. Το όνομά σου ψιθυρίστηκε στην αίθουσα του θρόνου και η παράδοση διατάχθηκε. Αυτή η ταυτότητα σε εξουσιοδοτεί να σταματήσεις να προσεύχεσαι από μια θέση έλλειψης και να αρχίσεις να στέκεσαι από μια θέση παραλαβής. Αλλάζει τη στάση σου. Τα χέρια σου δεν είναι πλέον απλωμένα σε οικεσία, αλλά ανοιχτά για να υπογράψουν κατά την παράδοση. Η προσευχή σου τώρα είναι «Πατέρα, ευχαριστώ που αυτό που έστειλες είναι καθοδόν». Το δεύτερο όνομά σου είναι «Ο φύλακας της πύλης». Η πόρτα σου δεν είναι πλέον απλώς ένα κομμάτι ξύλο. Έγινε μία πύλη, το στρατηγικό σημείο εισόδου μεταξύ του αόρατου και του ορατού σου κόσμου. Εσύ δεν είσαι απλώς ένας κάτοικος πίσω από αυτή την πόρτα, είσαι ο φρουρός που έχει τοποθετηθεί σε αυτήν. Ως φύλακας της πύλης, σου δίνεται η εξουσία να διακρίνεις κάθε χτύπημα. Εξουσιοδοτείσαι να αρνηθείς την είσοδο στον φόβο, στην αμφιβολία, στον ψεύτικο συναγερμό του εχθρού και έχεις την εξουσία να ανοίξεις την πύλη με σιγουριά όταν ο ήχος του διορισμένου αγγελιοφόρου αντυχήσει. Το τρίτο και τελικό σου όνομα για αυτή τη σεζόν είναι ο μάρτυρας του απτού. Η αποστολή σου δεν τελειώνει με την παραλαβή. Μόλις το απτό σημάδι διασχίσει το κατόφλι σου, γίνεσαι ζωντανή απόδειξη. Γίνεσαι η ιστορία που κάποιος άλλος, σε μια άλλη αίθουσα αναμονής, χρειάζεται απεγνωσμένα να ακούσει. Αυτή η ταυτότητα σε καλεί να γίνεις ο χρονικογράφος του θαύματος, να παρατηρήσεις τις λεπτομέρειες, να καταγράψεις την ώρα, να θυμηθείς το συναίσθημα. Η μαρτυρία σου δεν θα είναι απλώς μια ιστορία, θα γίνει η σφραγίδα της παράδοσης για την πίστη κάποιου άλλου. Η υπακοή σου στο να δεις δημιουργεί την απόδειξη για κάποιον άλλο. Πάτησε το κουμπί like άλλη μια φορά, όχι για μένα, όχι για αυτό το κανάλι. Πάτησέ το επειδή η συμφωνία σου στέλνει ένα σήμα. Κάποιος του οποίου η πίστη κρέμεται από μια κλωστή θα βρει αυτόν τον λόγο εξαιτίας αυτού που μόλις έκανες. Η κίνησή σου
θα φτάσεις σε ένα πρόσωπο που δεν μπορείς να δεις. Χρησιμοποίησέ το ως διακονία. Βλέπεις, ο μεταμφιεσμένος βασιλικός αγγελιοφόρος δεν φέρνει απλώς ένα δέμα. Σε ονομάζει εκ νέου με την πράξη της παράδοσης. Τώρα που φέρεις αυτά τα ονόματα, παραλήπτης, φύλακας, μάρτυρας, δεν είσαι πλέον ευάλωτος με τον ίδιο τρόπο. Είσαι εξοπλισμένος. Σου υποσχέθηκα ότι θα επέστρεφα σε κάτι και θα το κάνω. Αλλά πρώτα υπάρχει κάτι κρίσιμο που πρέπει να καταλάβεις για το τι συμβαίνει στη συνέχεια. Αφού λάβεις αυτό το σημάδι, ο εχθρός δεν θα παραμείνει σιωπηλός. Θα κινηθεί. Και τώρα θα σου δείξω ακριβώς πώς. Μείνε μαζί μου. Τώρα που φέρεις αυτά τα ονόματα, η ατμόσφαιρα γύρω σου έχει ήδη αλλάξει. Μια νέα εξουσία φέρνει μαζί της μια νέα αντίσταση. Ο εχθρός δεν φοβάται αυτόν που ελπίζει, αλλά αυτόν που ξέρει. Και τώρα εσύ ξέρεις. Αφού το σημάδι φτάσει, δεν θα παραμείνει σιωπηλός. Θα εξαπολύσει 3 συγκεκριμένες προβλέψιμες αντεπιθέσεις για να σου κλέψει αυτό που μόλις έλαβες. Άκουσε προσεκτικά. Θα ονομάσω κάθε τακτική και θα σου δώσω το όπλο για να την ακυρώσεις. Η πρώτη τακτική ονομάζεται «Ο ψεύτικος χτύπος». Λίγο πριν φτάσει η αληθινή θεϊκά ενορχιστρωμένη έκπληξη, ο εχθρός θα στείλει μια σειρά από μικρές, ενοχλητικές παραδόσεις. Ένας απρόσμενος λογαριασμός στο ταχυδρομείο. Ένα απογοητευτικό email. Κακά νέα από έναν φίλο. Αυτά δεν είναι η ζωή που συμβαίνει απλώς. Είναι μια συντονισμένη προσπάθεια για να εξαντλήσουν την προσδοκία σου, να σε κάνουν κοινικό και να σε πείσουν ότι τίποτα καλό δεν έρχεται ποτέ. Το όπλο σου ενάντια σε αυτό είναι το διάταγμα της σιωπής. Δεν δίνεις φωνή σε αυτές τις μικρές απογοητεύσεις. Δεν παραπονιέσαι, δεν τις αναλύεις, δεν τους δίνεις την ενέργειά σου. Τις αντιμετωπίζεις με μια στρατηγική βασιλική σιωπή. Αναγνωρίζεις τον ψεύτικο χτύπο, τον αγνοείς και φυλάς την πίστη σου για τον αληθινό ήχο που ξέρεις ότι έρχεται. Η σιωπή σου είναι η ασπίδα σου. Η δεύτερη τακτική είναι η ανάκριση της λογικής. Τη στιγμή που θα φτάσει το πραγματικό σημάδι, η στιγμή που το πνεύμα σου θα πει «αυτό είναι», μια φωνή ψυχρής, ατσάλινης λογικής θα προσπαθήσει αμέσως να το εξηγήσει. Θα σου ψιθυρίσει με τον δικό σου ήχο «είναι απλώς μια σύμπτωση». Μην είσαι αφελής, το περίμενες αυτό. Βρίσκεις νόημα εκεί που δεν υπάρχει. Αυτή δεν είναι σύνεση. Είναι μια επίθεση στην πίστη, μεταμφιεσμένη σε ευφυΐα. Το όπλο σου εδώ είναι άμεσο και πανίσχυρο. Η ενέδρα της ευχαριστίας. Πριν ο αναλυτικός σου νους προλάβει να πει τη δεύτερη λέξη, πριν η αμφιβολία βρει έδαφος, ανοίγεις το στόμα σου και λες δυνατά «Πατέρα, σε ευχαριστώ για αυτή την επιβεβαίωση. Το λαμβάνω». Η ευχαριστία παρακάμπτει τον ορθολογιστή φρουρό στην πύλη της καρδιάς σου και αποδέχεται το δώρο χωρίς ανάκριση. Η ευγνωμοσύνη σου είναι η υπογραφή παραλαβής. Η τρίτη και πιο ύπουλη τακτική είναι το βάρος της ευλογίας. Αφού η χαρά της αναγνώρισης καταλαγιάσει, μια νέα φωνή θα έρθει μεταμφιεσμένη σε ταπεινότητα. Θα ψιθυρίσει «Και τώρα, πώς θα το διατηρήσεις αυτό? Είσαι σίγουρα άξιος για κάτι τόσο καλό. Τι θα γίνει αν το χάσεις?» Αυτή η τακτική δεν προσπαθεί να σου κλέψει το δώρο, αλλά να το μετατρέψει σε ένα αφόρητο βάρος, ώστε να εύχεσαι να μην το είχες λάβει ποτέ. Το τελικό σου όπλο είναι η μεταβίβαση κυριότητας. Τη στιγμή που νιώθεις αυτό το βάρος, διακηρύσεις αμέσως, είτε φωναχτά είτε στην καρδιά σου. Αυτή η ευλογία δεν είναι δική μου για να τη σηκώσω, αλλά δική του για να τη συντηρήσει μέσω εμού. Δεν είμαι ο ιδιοκτήτης, είμαι ο διαχειριστής. Αυτή η δήλωση αφαιρεί την πίεση από πάνω σου και την τοποθετεί πίσω στους ώμους του μοναδικού που μπορεί να τη σηκώσει. Εγγράψου σε αυτή τη μετάδοση. Όχι για περιεχόμενο, όχι για ψυχαγωγία. Εγγράψου ώστε ο επόμενος λόγος που έχει προετοιμαστεί για τη συγκεκριμένη σου συχνότητα να σε βρει χωρίς αντίσταση, χωρίς καθυστέρηση, χωρίς ο εχθρός να τον παρεμποδίσει πριν φτάσει σε σένα. Κάθε εγγραφή είναι μια υπογραφή στο αόρατο. Είναι μια δήλωση ότι είσαι σε θέση λήψης, συντονισμένος και έτοιμος. Η δική σου μόλις ζητήθηκε. Πάτησε το κουμπί για να υπογράψεις.
Η πράξη καταγράφεται σε μέρη όπου οι πράξεις καταγράφονται για πάντα. Είσαι τώρα οπλισμένος. Είσαι προετοιμασμένος. Τώρα θα προχωρήσουμε στην ενεργοποίηση. Τώρα άλλαξε τη στάση σου. Όπου κι αν βρίσκεσαι, κλείσε τα μάτια σου και τοποθέτησε το δεξί σου χέρι πάνω στην καρδιά σου. Νιώσε τον ρυθμό κάτω από την παλάμη σου. Αυτός ο χτύπος δεν είναι απλώς βιολογία. Αυτή τη στιγμή είναι ο ήχος ενός τυμπάνου που αναγγέλει μία άφιξη. Είναι ο ρυθμός της προσδοκίας. Πάρε μια βαθιά, σκόπιμη ανάσα. Καθώς εισπνέεις, εισέπνευσε τη βεβαιότητα της υπόσχεσης. Και καθώς εκπνέεις, άφησε να φύγει η εξάντληση της μακράς αναμονής, ο στατικός αέρας της αίθουσας αναμονής σου. Βρισκόμαστε τώρα στο κατόφλι της απελευθέρωσης. Με τα μάτια σου κλειστά απελευθερώνεις τη σιωπή. Όχι τη σιωπή του Θεού, αλλά τη δική σου, τη σιωπή που γεννήθηκε από την απογοήτευση, την απόφαση να μην ζητήσεις ξανά για να μην απορριφθείς ξανά. Απελευθερώνεις τη φωνή που έλεγε «Δεν έχει νόημα να μιλάω». Την αφήνεις τώρα. Απελευθερώνεις τη φωνή του ψυχρού ορθολογισμού που στέκεται φρουρός στην πόρτα σου, έτοιμη να εξηγήσει λογικά κάθε θαύμα και να το ονομάσει σύμπτωση. Αυτή η ανάγκη για μια λογική εξήγηση, αυτός ο φόβος να φανείς αφελής, δεν σε υπηρετεί πλέον. Την παραδίδεις. Απελευθερώνεις την ταυτότητα του περιμένοντος. Αυτόν τον ρόλο που έπαιζες τόσο καλά, τον ρόλο του ανθρώπου που κάθεται σε μια αιώνια αίθουσα αναμονής, κοιτάζοντας το ρολόι. Αυτός ο ρόλος δεν σου ανήκει πια. Σηκώνεσαι από αυτή την καρέκλα και τον αφήνεις πίσω για πάντα. Και τέλος, απελευθερώνεις τον φόβο της ίδιας της ευλογίας. Τον φόβο ότι δεν θα είσαι αντάξιος, ότι δεν θα ξέρεις πώς να τη διαχειριστείς, ότι θα τη χάσεις. Αυτό το βάρος δεν ήταν ποτέ δικό σου για να το σηκώσεις. Το απελευθερώνεις τώρα πίσω στα χέρια εκείνου που το έστειλε. Γράψε «Λαμβάνω την παράδοσή μου» στα σχόλια τώρα. Όχι ως σχόλιο, όχι ως συμμετοχή, ως τη λεκτική σου σφραγίδα, την υπογραφή σου σε αυτό που μόλις διακηρύχθηκε για τη ζωή σου. Η πράξη της πληκτρολόγησης ενεργοποιεί αυτό που μόλις απελευθερώθηκε. Τα δάχτυλα φέρουν τη συμφωνία που η καρδιά έχει ήδη δώσει. Και τώρα ενεργοποιούμε. Καλώ μπροστά τον παραλήπτη της Διαθήκης μέσα σου. Την ταυτότητα που δεν ζητά πλέον, αλλά αναμένει με βεβαιότητα. Την εξουσία να στέκεσαι στην πόρτα σου όχι με ελπίδα, αλλά με γνώση, γνωρίζοντας ότι αυτό που έχει διαταχθεί για σένα δεν μπορεί να επιστραφεί ούτε να ανακληθεί. Καλώ μπροστά τον φύλακα της πύλης. Τον φρουρό που του δόθηκε η διάκριση να αναγνωρίσει τον ήχο του ουράνιου αγγελιοφόρου από τον θόρυβο του εχθρού. Στέκεσαι φρουρός τώρα, όχι για να κρατήσεις τον κόσμο έξω, αλλά για να καλωσορίσεις το βασίλειο μέσα. Η πόρτα σου είναι πλέον μια καθαγιασμένη πύλη. Καλώ μπροστά τον απειμάρτυρα του απτού, τον χρονικογράφο που του ανατέθηκε να καταγράψει την ιστορία της παράδοσης με ακρίβεια. Η μαρτυρία σου δεν είναι πλέον μια πιθανότητα, είναι ένα όπλο που σφυριλατείται. Η ιστορία σου θα γίνει η απτή απόδειξη για κάποιον άλλο που ακόμα περιμένει στη δική του σιωπή. Βλέπεις, η βουλοκαίρη σε ένα βασιλικό διάταγμα δεν αλλάζει τις λέξεις που είναι γραμμένες στην περγαμηνή, απλά τις καθιστά νόμο. Η παράδοση που φτάνει στην πόρτα σου δεν δημιουργεί την υπόσχεση, απλά την ενεργοποιεί στον φυσικό σου κόσμο. Δεν είναι το δώρο. Είναι η σφραγίδα που λέει εγκρίθηκε, εκτελέστηκε, παραδόθηκε. Μην πεις αμήν ακόμα. Δεν έχουμε τελειώσει. Υπάρχει κάτι που ο ουρανός πρέπει ακόμα να κάνει πάνω σου. Μια κάλυψη που πρέπει να τοποθετηθεί. Μείνε μαζί μου. Το βαθύτερο μέρος έρχεται τώρα. Και τώρα σε καλύπτω. Τοποθετώ έναν φράχτη προστασίας γύρω από το σπίτι σου. Κανένα παρεμβαλόμενο πνεύμα, καμία αποστολή καθυστέρησης, καμία φωνή σύγχυσης δεν μπορεί να διασχίσει το κατόφλι σου. Ο χώρος σου καθαγιάζεται τώρα ως πρεσβεία του ουρανού. Οποιαδήποτε κίνηση γίνει ενάντια σε αυτή την παράδοση θα ακυρωθεί στην πηγή της. Η διεύθυνσή σου προστατεύεται. Σφραγίζω το νου σου με τη διάκριση του Αγίου Πνεύματος. Η ικανότητά σου να διακρίνεις την αλήθεια από την απομίμηση οξύνεται αυτή τη στιγμή. Κανένα λογικό επιχείρημα, κανένα ψέμα ντυμένο με σοφία, κανένας ψίθυρος αμφιβολίας δεν θα βρει έδαφος στο νου σου. Οι σκέψεις σου ευθυγραμμίζονται με τη σκέψη του ουρανού.
Θα γνωρίζεις αυτό που είναι από τον Θεό με μια βεβαιότητα που ξεπερνά τη λογική. Και καλύπτω τη στιγμή της άφιξης. Η ίδια η χρονική στιγμή της παράδοσης προστατεύεται από κάθε περισπασμό, κάθε τυχαίο γεγονός που θα προσπαθούσε να κλέψει το βάρος της. Αυτή η στιγμή δεν θα διακοπεί, δεν θα αμαυρωθεί. Θα φτάσει με μια καθαρότητα και μια δύναμη που θα είναι αδιαμφισβήτητη. Η χρονική στιγμή έχει καθοριστεί και φυλάσσεται. Στο όνομα που είναι πάνω από κάθε όνομα, σπάμε την αποστολή του ψεύτικου χτύπου πριν καν φτάσει. Διατάζουμε την ακύρωση κάθε δευτερεύουσας, απογοητευτικής είδησης που στάλθηκε για να εξαντλήσει την προσδοκία σου. Σπάμε τη δύναμη της ανάκρισης της λογικής. Κάθε φωνή που προσπαθεί να εκλογικεύσει το θαύμα φημώνεται τώρα. Και συντρίβουμε το βάρος της ευλογίας. Αυτό που έρχεται δεν θα είναι βάρος, αλλά φτερά. Παιδί μου, νόμιζες ότι ξέχασα τη διεύθυνσή σου. Εγώ γνώριζα αυτό το σπίτι πριν τεθούν τα θεμέλια του. Άκουσα κάθε προσευχή που υπόθηκε μέσα σε αυτούς τους τοίχους, ειδικά εκείνες που ψιθύρισες όταν νόμιζες ότι κανείς δεν άκουγε. Η σιωπή που ένιωσες δεν ήταν απουσία μου, ήταν ο ήχος της προσοχής μου, καθώς έδινα τις τελευταίες οδηγίες για την παράδοσή σου. Είδα την ανεξήγητη επιθυμία σου να τακτοποιήσεις τον χώρο σου. Νόμιζες ότι ήταν μια παρόρμηση, αλλά ήσουν εσύ που απαντούσες στον ψίθυρό μου. Σε προετοίμαζα, κάνοντάς σε να ετοιμάσεις τον φυσικό σου χώρο για μια πνευματική άφιξη. Κάθε αντικείμενο που μετακίνησες ήταν μια πράξη προφητικής προετοιμασίας. Έφτιαχνες χώρο για την ευλογία πριν καν συνειδητοποιήσεις ότι έρχεται. Η βαριά αίσθηση στο στήθος σου τις τελευταίες ημέρες δεν ήταν άγχος. Ήταν το βάρος της δόξας που πλησίαζε. Ήταν η ατμόσφαιρα που γινόταν πυκνή με την παρουσία μου, καθώς ο αόρατος κόσμος ετοιμαζόταν να διαπεράσει τον ορατό. Το σώμα σου αισθανόταν την άφιξη πριν τα μάτια σου τη δουν. Ήταν η πίεση μιας επικείμενης γένας. Τα όνειρα με τις πόρτες και τα δώρα δεν ήταν προϊόντα της φαντασίας σου. Ήταν οι επίσημες ειδοποιήσεις αποστολής που σου έστελνα. Σου έδειχνα τα σχέδια της παράδοσης στον μόνο χώρο όπου ο εχθρός δεν μπορούσε να τα παρεμποδίσει. Σε εκπαίδευα στον ύπνο σου για να αναγνωρίσεις την πραγματικότητα όταν θα ήσουν ξύπνιος. Η έκπληξη που έρχεται δεν είναι ένα δώρο, είναι η υπογραφή μου. Είναι το δικό μου «Είμαι εδώ» γραμμένο στον ιστό της ημέρας σου. Δεν σου δίνω απλώς κάτι. Σου δείχνω ποιος είμαι σε σχέση με σένα. Παραλήπτη, σε βλέπω. Φύλακα, σε εμπιστεύομαι. Μάρτυρα, σε στέλνω. Είσαι αφιερωμένος, είσαι εξουσιοδοτημένος, είσαι απεσταλμένος, είσαι αφιερωμένος, είσαι εξουσιοδοτημένος, είσαι απεσταλμένος, είσαι αφιερωμένος, είσαι εξουσιοδοτημένος, είσαι απεσταλμένος. Μην πεις αμήν ακόμα. Κάθισε μέσα σε αυτό. Πάρε μια ανάσα και νιώσε το βάρος αυτών των λέξεων να κατασταλάζει πάνω σου. Τώρα μπορείς να πεις αμήν. Στείλε αυτό το μήνυμα σε ένα συγκεκριμένο άτομο. Όχι σε όλη τη λίστα επαφών σου. Σε ένα. Κάποιον του οποίου η πίστη στέκεται ακόμα, αλλά τα χέρια του έχουν κουραστεί. Κάποιον που υπήρξε ο σιωπηλός φροντιστής, αυτός που εμφανίζεται πάντα για τους άλλους, αυτός που σταμάτησε να προσεύχεται δυνατά πριν από μήνες, επειδή σταμάτησε να πιστεύει ότι κάποιος άκουγε. Ξέρεις ακριβώς ποιον περιγράφω. Το πρόσωπό του μόλις εμφανίστηκε στο μυαλό σου. Στείλ το σε αυτόν. Ήταν και αυτός στη λίστα του ουρανού απόψε. Το μήνυμα θα τον βρει μέσω εσένα. Αυτή είναι η εντολή, αυτή είναι η διακονία. Ό,τι και αν σου επιφυλάσσει αυτή η ώρα στη συνέχεια, οι απαλές ώρες που απομένουν, η ησυχία που επιστρέφει όταν αφήσεις αυτή τη συσκευή, ας είναι η νύχτα που θυμήθηκες τι διατάχθηκε για τη ζωή σου. Η μετάδοση σε έφτασε. Η ταξινόμηση ισχύει. Η περίμετρος είναι λειτουργική. Δεν είσαι ο ίδιος που ήσουν όταν πάτησες play.